Καλημέρα σε όλους, αστροεφημερίδες, εδώ και πάλι μαζί. Ήρθαμε λοιπόν για να δούμε τις διελεύσεις του Οκτωβρίου, ποιοι θα ευνοηθούν, ποιοι θα επηρεαστούν. Έχουμε και τις εκλήψεις, μήνας εκλήψεων, μεγάλων εκλήψεων μάλιστα. Ο Οκτώβριος θα διαβάσετε ήδη και στις μηνιαίες προβλέψεις για τα ζώδια Οκτωβρίου και βέβαια και στις εκλήψεις που ανέβηκαν για τον Οκτώβριο. Θα κάνουμε λοιπόν και τα βίντεο για να δούμε πώς θα πάνε λοιπόν οι πρώτες 15 ημέρες του μήνα αυτού. Ξεκινάμε λοιπόν 1η Οκτωβρίου, βλέπουμε μια σύνοδο με τον Δία που ευνοεί πάρα πολύ τους Ταύρους, 13 με 15 μοίρες του ζωδίου αυτού, αλλά βέβαια ευνοούνται και τα ζώδια της γης γενικότερα. Σελήνη Δίας, τι θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς? Θετικότητα, θετική ενέργεια, όμορφες ιδέες, χαμόγελο, ευχαρίστηση, ικανοποίηση, δημοσιότητα, συνείδηση, συμπάθεια, θρησκευτικότητα, ευτυχία, κοινωνική επιτυχία, πολλά, πάρα πολλά όμορφα πράγματα. Ευνοεί και τις επαφές, ευνοεί και τις κοινωνικές συναντήσεις, πολύ όμορφες καταστάσεις, κυρίως λοιπόν για αυτά τα ζώδια. 2 Οκτωβρίου έχουμε μία αντίθεση με τον Ποσειδώνα, ένα τετράγωνο με την Αφροδίτη, μία σύνοδο με τον Ουρανό. Δεν ευνοεί και τόσο τα πράγματα για τους Ταύρους και για τους Παρθένους και για τους Ιχθύς από 24 μέχρι και 25 μοίρες. Είναι λίγο δύσκολες οι καταστάσεις, προσοχή στα κοτσομπολιά, προσοχή στις συκοφαντίες, στα ψέματα, δεν υπάρχει καθαρή σκέψη, δεν υπάρχει λογική, τα πράγματα είναι λίγο παράξενα στην προσωπική του ζωή. Η Σελήνη σε σύνοδο με τον Ουρανό, αυτή την αφυπνιστική σύνοδο που νιώθουν οι Ταύροι εδώ και πάρα πολύ καιρό πλέον, από 21 έως 23 μοίρες, είναι πάρα πολύ σημαντική για τις εσωτερικές τους ισορροπίες αλλά και τις αλλαγές που θα κάνουν στη ζωή τους. Από τις 4:47 αυτή η κατάσταση είναι μια εικόνα έτσι λιγάκι περίεργη, υπάρχει ατμόσφαιρα μέχρι τις 3:10 και 8 το μεσημέρι από το πρωί. Από τις 4:47 τα πράγματα αλλάζουν με ένα εξάγωνο του Ποσειδώνα, ένα τρίγωνο του Ερμή και ένα τρίγωνο του Πλούτονα που ευνοούνται οι Ταύροι κυρίως, οι Ιχθύς, οι Παρθένοι και οι εγώκεροι από 24 μέχρι και 28 μοίρες κυρίως. Η προσωπική της ζωή, τα οικονομικά τους και την αυτοέκφραση αλλά και τις σχέσεις τους με τα παιδιά είναι δυναμικές ώρες και δυναμικές στιγμές για επικοινωνία, μετακινήσεις, αυτοέκφραση, δίνει και επιτυχία, αυτοπεποίθηση και δύναμη. Υπάρχει και ρομαντισμός, υπάρχουν και ωραίες στιγμές τέλος πάντων για αυτά τα ζώδια. Είναι πιο ευνοϊκές οι στιγμές λοιπόν αυτές από τις 4:47 το απόγευμα. Είναι πολύ πιο θετικότερα τα πράγματα από ό,τι ήταν τις πρωινές ώρες μέχρι το μεσημέρι. 3 Οκτωβρίου έχουμε τη Σελήνη που μπαίνει στους Διδύμους, ένα τετράγωνο με τον Κρόνο, το οποίο είναι λιγάκι έτσι παράξενο και αρνητική ατμόσφαιρα υπάρχει λοιπόν γενικότερα για τους Διδύμους και για τους Ιχθύς των πρώτων μοίρων, 0 έως 1, 2, 3 μοίρες το πολύ. Προσοχή λοιπόν στις προσωπικές τους σχέσεις και γενικά δεν υπάρχει διάθεση, θα λέγαμε, και καθόλου δεν είναι και τόσο θετικά τα πράγματα για να κάνουν αυτό που θέλουν. Υπάρχει μια έτσι αρνητικότητα, δεν πιστεύουμε σε αυτό που κάνουμε γενικώς. Υπάρχει αυτή η δυσκολία. Ερμής και Πλούτονα σε τρίγωνο, Σελήνη τριγωνίζει ήλιο, είναι πολύ πιο θετικές οι ώρες από τις 2:17 το απόγευμα για τους Παρθένους, εγώκερους, Ζυγούς και Διδύμους. Παρθένους και εγώκερους από 26 μέχρι 28 μοίρες, για Διδύμους και Ζυγούς από 9 έως 11 μοίρες. Ευνοούνται τα ευνοείται η αυτοέκφραση, οι σεξουαλικές σχέσεις, ευνοούνται οι σχέσεις Ζυγών και Κρυών με τα παιδιά τους και βέβαια υπάρχει άφθονη θετική ενέργεια και ευνοούνται και τα επαγγελματικά τους. Έτσι λοιπόν από τις 2:17 το μεσημέρι είναι πιο θετική η εικόνα για αυτά τα ζώδια. Είναι πιο δυναμικές οι ώρες αυτές για να επικοινωνήσουν και να εκφράσουν αυτό που θέλουν και να πετύχουν σε αυτό που θέλουν. Έτσι. Γιατί και ο Ερμής και ο Πλούτονας βέβαια, κυρίως για τους εγώκερους και για τους Παρθένους, είναι σημαντικά πράγματα αυτά γιατί πνευματικά υπερέχουν. Πείθουμε τους άλλους και βέβαια
το μυαλό μας δουλεύει, που λένε, πώς αλλιώς να το πούμε, και παρατηρούμε και το μυαλό μας δουλεύει και βέβαια φέρνει και τα θετικά αποτελέσματα που ελπίζουμε, εν πάση περιπτώσει. Έχει να κάνει με την πραγματοποίηση. Πραγματοποιούν αυτό που θέλουν να κάνουν, είτε σε προφορικό λόγο είτε σε πρακτικό επίπεδο. 4 Οκτωβρίου είναι μια δύσκολη μέρα, θα έλεγε κανείς. Εντάξει, ο Ερμής μπαίνει στο ζύγο 7 και 9 το απόγευμα. Έχουμε μια αντίθεση με το βόρειο δεσμό, λίγο δύσκολες οι σχέσεις για ζυγούς και κρυούς από 23 μέχρι 25 μήνες. Υπάρχει μεγάλη ένταση εδώ πέρα. Δεν ευνοούνται και οι νομικές υποθέσεις σε κάθε περίπτωση, αλλά και τα ταξίδια. Θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί αυτοί. Και από τις 9 και 57 το απόγευμα έχουμε το εξάγωνο και το τρίγωνο με το βόρειο δεσμό και τον Άρη, που ευνοούν βέβαια τους ζυγούς και τους διδύμους από 23 μέχρι και 26 μήνες και τους κρυούς. Ευνοούν όμως θέματα υγείας, ευνοούν θέματα που υπάρχουν στο εργασιακό περιβάλλον και στην καθημερινή μας ζωή. Δίνει θάρρος, δίνει αντοχή, δίνει κουράγιο, δύναμη, αυτοέκφραση, δυναμική. Έχει πολλά πράγματα. Αυτά είναι πιο θετικές οι όψεις εκεί από τις 9 και 57 το βράδυ. Θα μου πεις να το κάνουμε το βράδυ. Πώς, κάτι και όλο και κάτι θα έχετε να κάνετε. Εν πάση περιπτώσει, Σελήνη και Άρης, όταν έχουν καλή σχέση μεταξύ τους, έχει να κάνει και με το θάρρος. Υπάρχει πνευματική δραστηριότητα και σωματική δραστηριότητα σαφώς. Είμαστε πιο ειλικρινείς, υπάρχει έτσι μια κλίση, υπάρχει αντίληψη. Αντιλαμβανόμαστε πράγματα, είμαστε πιο αποφασιστικοί και πιο δραστήριοι. Υπάρχει δύναμη, υπάρχει στέρνος. Λοιπόν, σαφώς και είναι πολύ θετικό. Και το τετράγωνο με τον Ποσειδώνα μπορεί να μπερδέψει βέβαια ιχθύς και διδύμους από 24 μέχρι 26 μήνες. Προσοχή λοιπόν στις υποσχέσεις που δίνετε, να το πω έτσι. Γενικώς υπάρχει έτσι μια κατάσταση αναβλητικότητας. Αναβλητικότητα μπορεί να είναι μπέρδεμα, σύγχυση, να υπάρχει δυσκολία στην επικοινωνία και άλλα τέτοια. Πάντως εξατανεράσεις μπορεί να νιώθετε, η αλήθεια είναι αυτή. 5 Οκτωβρίου έχουμε τη Σελήνη που μπαίνει στον Καρκίνο στις 7 και 32 το πρωί, ένα εξάγωνο με την Αφροδίτη που ευνοεί διδύμους και λέοντες από 25 μέχρι 27 μοίρες, ένα τετράγωνο με τον Άρη που κάνει δύσκολη την επικοινωνία για καρκίνους και ζυγούς από 0 έως 1, 2 και 3 μοίρες στο εργασιακό περιβάλλον και γενικά στην καθημερινότητά τους. Σήμερα δηλαδή η ημέρα αυτή είναι δύσκολη λιγάκι στην επικοινωνία για αυτούς και το σταθερό τρίγωνο του χρόνου δείχνει ασφάλεια για καρκίνους και ιχθύς των πρώτων μοιρών. Εντάξει, υπάρχει αυτή η δυσκολία με την επικοινωνία, αλλά όμως είστε και ασφαλείς, υπάρχει μια σιγουριά, υπάρχει μια σταθερότητα τέλος πάντων, κυρίως κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ένα εξάγωνο με την Αφροδίτη για τους διδύμους και για τους λέοντες που είπαμε, από 25 μέχρι και 27 μοίρες είναι πολύ πιο θετικό ό,τι αφορά βέβαια τον εαυτό τους κατά τη διάρκεια της ημέρας, γιατί είναι θετικά συναισθήματα, είναι θετική εμφάνιση, είναι θετική αυτοέκφραση, είναι όλα αυτά τα στοιχεία που έχει τα θετικά η Αφροδίτη και δημιουργεί έτσι μια ήρεμη ατμόσφαιρα και πρόοδο και εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια συμφωνία στην ατμόσφαιρα. 6 Οκτωβρίου έχουμε ένα εξάγωνο με τον Δία που ευνοεί τους καρκίνους και τους ταύρους από 12 μέχρι 14 μοίρες προσωπικές τους σχέσεις και στην οικογένεια. Ένα τετράγωνο ηλίου και χείρονα, εδώ βλέπουμε ότι είναι λιγάκι δύσκολα τα πράγματα για τους ζυγούς και για τους κρυούς, κυρίως από, θα λέγε κανείς, καρκίνους και κρυούς κυρίως από 16 μέχρι 18 μοίρες. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχουν λίγο, γιατί δεν έχουν την τέλεια τέλος πάντων αυτοπεποίθηση για να τέλος πάντων εκφράσουν τις σκέψεις τους και τα συναισθήματά τους μέσα εκεί. Υπάρχει μια πληγή τώρα, γιατί υπάρχει μια πληγή, εσείς το ξέρετε βέβαια, εννοείται, αλλά αυτή την πληγή θα πρέπει λοιπόν να την προσέχετε. Κατά τα άλλα όμως θα μπορούσε να πει κανείς ότι το εξάγωνο με το Δία έρχεται να ισορροπήσει έτσι μια κατάσταση. Οπότε λοιπόν είναι σαν να προσπαθεί να το καλύψει αυτό. Για σκεφτείτε το λίγο. 7 Οκτωβρίου έχουμε ένταση εδώ, παρόλο ότι έχουμε ένα εξάγωνο του ουρανού που ευνοεί καρκίνους και ταύρους από 21 έως 23 μοίρες στις προσωπικές τους σχέσεις. Έχουμε ένα τρίγωνο ρομαντικό και όμορφο και ήρεμο για καρκίνους και ιχθύς από 24 μέχρι 26 μοίρες στις προσωπικές τους σχέσεις και συνεργασίες.
Όμως υπάρχει, ενώ θα μπορούσε να πει κανείς ότι προσπαθούμε να συμβιβάσουμε δύο αντίθετα πράγματα, αυτή την ένταση, το τρίγωνο του Ποσειδώνα προσπαθεί να διοχετεύσει την ενέργεια πιο δημιουργικά, ίσως θα έλεγε κανείς, εν πάση περιπτώσει να προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε την διαίσθησή μας για κάποια πράγματα που μπορεί να συμβαίνουν μέσα σε αυτή την ένταση της ημέρας. Σίγουρα μπορούμε να ακολουθήσουμε το ένστικτό μας σε κάτι που μας λέει, ας πούμε, για παράδειγμα, κάτι μας δίνει ένα μήνυμα, να το ακολουθήσουμε, κυρίως οι Ιχθύς και οι Καρκίνοι από 24 μέχρι 26 μοίρες. Αλλά υπάρχει ένταση γενικά, το τετράγωνο με τον Άρη και αντίθεση με τον Πλούτονα από 26 μέχρι και 28 μοίρες επηρεάζουν Καρκίνους, Ζυγούς και εγώκερους. Θα πρέπει λοιπόν να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί με προσωπικές σχέσεις, επαγγελματικές σχέσεις, ταξίδια που έχουν να κάνουν μετακινήσεις σε σχέση με αυτό, ή μπορεί να υπάρχει μια αναβλητικότητα, μια ένταση σχετικά με όλα αυτά τα πράγματα. Είναι δύσκολες οι όψεις αυτές για τις συγκεκριμένες μοίρες των ζωδίων. Υπάρχει ένταση, διαφωνία και υπάρχει εξαναγκασμός, μπορεί να νιώθουν ισχυρή πίεση εκεί. Καλό θα ήταν, εν πάση περιπτώσει, να μην βιάζονται, γιατί και η Σελήνη με τον Πλούτονα δείχνει σκαμπανεβάσματα, εντάσεις, εκρήξεις και όλα αυτά. Η Σελήνη μπαίνει στο Λέοντα στις 6 και 24 το απόγευμα. 8 Οκτωβρίου έχουμε ένα εξάγωνο με τον Ερμή. Είναι καλή επικοινωνία για Λέοντες και για Ζυγούς από 5 μέχρι 7 μοίρες στα επαγγελματικά τους. Άρης και Πλούτονας δημιουργεί έκρηξη και πίεση για Ζυγούς και για εγώκερους από 26 μέχρι 28 μοίρες. Η Αφροδίτη μπαίνει στην Παρθένο 8 και 11 το απόγευμα, κατά το βραδάκι δηλαδή, και το τετράγωνο το υπερβολικό με τον Δία λιγάκι δημιουργεί εντάσεις και υπερβολές για τους Λέοντες στην αυτοέκφραση, προσωπικές τους σχέσεις, και για τους Ταύρους από 12 μέχρι 14 μοίρες. Προσοχή λοιπόν οι Ζυγοί και οι εγώκεροι πάλι από 26 μέχρι 28 μοίρες στα επαγγελματικά τους, μετακινήσεις τους, ταξίδια, στον τρόπο που εκφράζονται μπορεί να δείχνουν κάπως έτσι έντονα φανατικοί, με σκοπό να υπερασπίσουν αυτά που πιστεύουν. Και το εξάγωνο λοιπόν με τον Ερμή είναι θετικό για Λέοντες και για Ζύγους από 5 μέχρι 7 μοίρες. Πάμε λοιπόν να δούμε 9 Οκτωβρίου. Είναι σχετικά καλύτερα τα πράγματα, δείχνει μια ισορροπία στην αυτοέκφραση γενικότερα από για τους Λέοντες, Ζυγούς κυρίως από 14 μέχρι 18 μοίρες, και για τους Κρυούς επίσης, Κρυοί, Λέοντες λοιπόν, Ζυγοί, και για τους Λέοντες και για τους Κρυούς επίσης από 23 μέχρι 25 μοίρες. Σε ψυχολογικό επίπεδο τουλάχιστον και στην αυτοέκφρασή τους είναι πάρα πολύ δυναμική ημέρα, πάρα πολύ δυναμικές οι όψεις για αυτούς, και βέβαια για τους Λέοντες όμως και για τους Ταύρους από 21 στους 23 μοίρες, 21 έως 23 είναι δύσκολα λιγάκι τα πράγματα, υπάρχει μια ένταση, κάτι τους ερεθίζει, κάτι τους τσιγκλάει. Τέλος πάντων, είναι μόνιμα σε αυτή τη φάση. Θα πρέπει να είναι γενικά προσεκτικοί όσον αφορά το τετραγωνάκι με τον ουρανό. Πάντα υπάρχει έτσι είναι σε κατάσταση, θα λέγαμε, εκνευρισμού, θυμού και έντασης γενικότερα, αλλά μια ένταση πιστεύω που χρειάζεται να βελτιωθεί και να διοχετευθεί σε διάφορα άλλα θετικότερα κανάλια. 10 Οκτωβρίου έχουμε αντίθεση με τον Αφροδίτη Σκρόν, χωρισμοί, εντάσεις και εμπόδια για Παρθένους και για Ιχθύς. Θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί και για τα οικονομικά τους και τα ψυχολογικά τους και τα κληρονομικά τους. Όλα αυτά, αν υπάρχουν ζητήματα, είναι δύσκολες οι στιγμές για τους Παρθένους και για τους Ιχθύς των πρώτων μοιρών 0 έως 2 και 3 μοίρες. Το εξάγωνο με τον Άρη και τη Σελήνη με την Αφροδίτη είναι τέλος πάντων πιο θετικά για τους Λέοντες και για τους Ζύγους από 27 μέχρι 29 μοίρες, και για τους Παρθένους των πρώτων μοιρών κυρίως 0 δηλαδή μοίρες, 1-2 μοίρες κτλ.
Αυτοί έχουν περισσότερο θάρρος και περισσότερη τέλος πάντων ενέργεια στο να ανταπεξέλθουν στα διάφορα θέματα κατά τη διάρκεια της ημέρας, ενώ η Σελήνη μπαίνει στην Παρθένο 7 και 1 το πρωί. Η αντίθεση με τον Κρόνο 9 και 6 το πρωί δείχνει αυτή την δυσκολία λοιπόν που υπάρχει για τους Παρθένους και για τους Ιχθύες, είπαμε, των πρωτομοιρών. Αφροδίτη, αντίθεση Κρόνος, Σελήνη, αντίθεση Κρόνος δεν πάει. Εδώ πάει, είναι αντίθετη. Υπάρχει μια μεγάλη αντίθεση, ένα μεγάλο εμπόδιο στα σχέδιά τους κατά τη διάρκεια της ημέρας. Υπάρχει μεγάλη αρνητικότητα και μεγάλη δυσκολία στις προσωπικές τους σχέσεις και τα οικονομικά τους. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχουν πάρα πολύ. 1 και 10 το απόγευμα, ο Πλούτονας επιστρέφει, όχι το απόγευμα, λάθος, το βράδυ. Ο Πλούτονας επιστρέφει σε ορθή πορεία στην 27η του εγώκερο και βέβαια φεύγει από τη ζώνη σκιάς στις 2 Ιανουαρίου του 2024, καθώς αναμένεται τότε να μπει και στον υδροχό για τους υπόλοιπους μήνες του 2024. 11 Οκτωβρίου έχουμε ένα τρίγωνο με τον Δία που ευνοεί Παρθένους και Ταύρους από 12 μέχρι 14 μήνες στην προσωπική του ζωή. Ο Άρης μπαίνει στην Παρθένο 11 και 4 το βράδυ, ενώ η αντίθεση ηλίου Χείρονα θα πρέπει να προσέχουν τα παλιά τους τραύματα, ζυγή και Κρυή από 16 μέχρι 18 μοίρες. 12 Οκτωβρίου έχουμε πολύ δυναμικά τρίγωνα με τον Πλούτονα και τον Ουρανό που ευνοούν τους Παρθένους, τους Ταύρους και τους εγώκερους από 21 έως 28 μοίρες στο να πετύχουν και να κάνουν τις αλλαγές που θέλουν. Η αντίθεση με τον Ποσειδώνα δεν ευνοεί και τόσο τους Παρθένους και τους Ιχθύες. Από 24 μέχρι 26 μοίρες υπάρχει μια απογοήτευση και μια βεβαιότητα για αυτούς γενικότερα. Επικρατεί έτσι μια παράξενη ατμόσφαιρα, έτσι, μια σύγχυση, μια δυσκολία, εν πάση περιπτώσει. Θα πρέπει να είναι προσεκτικοί αν δεν νιώθουν τίποτα. Δεν είναι απαραίτητο να νιώθουν κάτι, αλλά γενικώς όμως θα πρέπει να είναι προσεκτικοί με αυτές τις αντιθέσεις που βιώνουν αυτό τον καιρό και αυτή η δυσαρέσκεια που μπορεί να έχουν, εσωτερική δυσαρέσκεια ίσως. Ή μπορεί να υπάρχουν παρεξηγήσεις, εν πάση περιπτώσει, ή να μην περιμένουν τα πράγματα να είναι όπως ακριβώς φαντάζονται, ας πούμε, ενδεχομένως. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχουν. Γιατί το έδαφος δεν είναι και τόσο σταθερό κατά από τα πόδια τους, σε πάση περιπτώσει, και γενικά θα πρέπει να είναι προσεκτική. Η Σελήνη μπαίνει στον Ζύγο 7 και 22 το απόγευμα. 13 Οκτωβρίου έχουμε ένα σταθερό τρίωνο Άρη Κρόνου που δείχνει μεγάλη αντοχή και ξεπέρασμα γενικά δυσκολιών και πολλά άλλα για τους Ιχθύες των πρώτων μηνών και για τους Παρθένους. Το χρειάζονται αυτό. Η τάξη επανέρχεται, ίσως αυτό τουλάχιστον δείχνει. Είναι ένα σταθερό τρίγωνο που σπάνια το βλέπουμε. Το έχω αναφέρει βέβαια και στην ανάλυση του οροσκοπίου για τον Οκτώβριο. Το τρίγωνο λοιπόν Άρη Κρόνου δίνει αντοχή, είναι μια συγκεντρωμένη ενέργεια, μας συγκεντρώνει σε αυτά που θέλουμε, είναι μια δύναμη όπως και να έχει, αλλά όμως μπορεί να είναι και σημαίνει ότι δεν κουρά, ότι είμαστε ακούραστοι, ότι ξεπερνάμε τα εμπόδια, ότι αντέχουμε, υπάρχει δύναμη για αντίσταση. Ευνοεί τη χειρονακτική εργασία, ευνοεί τους εργάτες, για τους ανθρώπους που εργάζονται, όπως ας πούμε ανθρακορίχοι, μεταλλουργοί, μεταλλορύχοι και όλα αυτά τα πράγματα. Άνθρωποι που κάνουν πράγματα δηλαδή με τα χέρια, που φτιάχνουν πράγματα με τα χέρια. Και βέβαια γενικώς είναι μια πολύ σταθερή, πολύ θετική ενέργεια για να ξεπεράσουμε πολλά πράγματα. 14 Οκτωβρίου έχουμε τη νέα Σελήνη, μια πολύ δυναμική έκλειψη ηλίου. Ξεκινάει στο Ζυγό ένας νέος κύκλος εκλήψεων, όπως διαβάσατε και αναλυτικά. Και βέβαια, όπως έχουμε πει, οι εκλήψεις, μην ξεχνάτε ότι δεν είναι δυσίωνος ιονός, δεν είναι άσχημος ιονός, αντίθετα μπορεί να είναι αυτό που χρειαζόμαστε για να μας πάει πιο πέρα στη ζωή μας. Και 15 Οκτωβρίου τελειώνουμε το πρώτο 15ήμερο, τετράγωνο με τον Πλούτον, πιέζει λίγο τους Ζύγους και τους εγώκερους από 26 μέχρι 28 μοίρες. Η υπομονή να έχει κανείς, θα φύγει αυτή η πίεση. Η Σελήνη μπαίνει στον Σκορπιό στις 6 και 5 το πρωί, ενώ το τρίγωνο Κρόνου, η σύνοδος με τον Άρη και το εξάγωνο με την Αφροδίτη είναι ευνοϊκές όψεις για Παρθένους, Ιχθύες και Σκορπιούς από
0 έως 7 μήνες για τα επαγγελματικά τους ζητήματα και για τα οικονομικά τους. Υπάρχει σταθερότητα, υπάρχει δύναμη, υπάρχει θάρρος, υπάρχει ενέργεια, υπάρχει αγάπη, υπάρχουν θετικά πράγματα, είναι μια πολύ δυναμική μέρα για αυτούς. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο 15ήμερο του Οκτωβρίου, αστροεφημερίδες.com λοιπόν, τηλέφωνο 6944 205021 για τα ραντεβού σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Μην χάσετε, Οκτώβριος είναι ένας πολύ δυνατός μήνας για πολλά πράγματα. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο βίντεο του Οκτωβρίου.